Μακαριότατε, Άγιε Πρωτοσύγγελε της Αρχιεπισκοπής Αθηνών, σεβαστοί πατέρες και τοπικοί μας άρχοντες, κυρίες και κύριοι. Ο πολιτισμός, τα ήθη και τα έθιμα είναι κληρονομιά και η ταυτότητά μας. Και οφείλουμε να τα αναδεικνύουμε. Στις δύσκολες μέρες που διανύουμε είναι καλό να θυμηθούμε όλοι την παράδοση του τόπου μας και ιδιαίτερα τα νέα παιδιά. Το να ξαναβρούμε τις ρίζες μας είναι σίγουρο ότι θα μας κάνει πιο δυνατούς και αυτό το σκοπό έχει η σημερινή μας εκδήλωση. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών, κύριο Ιερώνυμο, γιατί παρά το βαρύ του πρόγραμμα και τις πολλές του υποχρεώσεις είναι πάλι κοντά μας και μας στηρίζει και μας εμπλέει με την παρουσία του και την πατρική του αγάπη. Ευχαριστώ τα χορευτικά και τους συλλόγους που συμμετέχουν. Σύλλογο Σαρβανίτικου Πολιτισμού η Γρίζα, Χορευτικό Καλοχωρίου, Χορευτικό Θωρικού Δήμου Καλυβίων, Χορευτικό Κέντρο Εκκλησιαστικής Διακονίας Ινοφύτων και το Σύλλογο Γυναικών Ινοφύτων. Και ευχαριστώ όλους εσάς που σήμερα μας τιμάτε με την παρουσία σας. Καλή σας διασκέδαση. Σε αυτό το σημείο θα μας μιλήσει ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κύριος Ιερώνυμος. Χριστός Ανέστη. Νομίζω αν έλειπα απόψε θα ήταν σε μένα ενοχλητικό. Το πρόγραμμα είναι μεν γεμάτο, αλλά το μυαλό μου ήταν εδώ πέρα. Θα ήθελα να συγχαρώ και αυτούς που είχαν την ιδέα και αυτούς που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και να ευχηθώ ακόμα να συνεχίσουν αυτό, γιατί όλοι το έχουμε ανάγκη. Και οι μεγάλοι και οι μικροί και οι νέοι και οι μεσήλικες χρειαζόμαστε τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Καλή επιτυχία. Mojče, karu kače jemo. Mojče, karu kače jemoj, vajza mono piljaškon. Kočidete Redota preskočidete Ta vrvinga škintete Dota preš Ta preskoči de gljata